ούτε στον αγαπητό φίλο τον Νίκο Ευαγγελάτο δεν βλέπω να ψάχνουν αυτές τις ειδήσεις περαιτέρω. Σήμερα, λέει η Επιτροπή Δημόσιας Υγείας, ανακοινώνουμε 1547 νέα κρούσματα, είναι χθεσινό. Είναι η χθεσινή ανακοίνωση. 52 εντοπίστηκαν κατόπιν ελέγχων στις πύλες εισόδου. Προσέξτε, παρακαλώ, και θέλω θερμή παράκληση να τα κουβεντιάζετε με τον διπλανό σας, με τον γείτονά σας και ο γείτονάς σας με τον άλλον. Γιατί υπάρχουν εμπόδια στην ενημέρωση. Στο διαδίκτυο κατεβαίνουν οι αντίθετες απόψεις. Το έχετε παρατηρήσει. Τα μεγάλα κανάλια δεν μεταδίδουν ούτε ερευνούν τις ειδήσεις. Προσέξτε. 108 συμπολίτες μας, χθεσινή ανακοίνωση, νοσηλεύονται διασωληνωμένοι. Η διάμεση ηλικία τους είναι 65 ετών. Το 93,5% των διασωληνωμένων, αν δεν κάνω λάθος, το 93,5% είναι κάπου στους 108, 95 ή 96. Έχει υποκείμενο νόσημα, δηλαδή βαριά ασθένεια, δηλαδή βαρύτατη νόσο, δηλαδή νεοπλασία προχωρημένη, έχει υποστεί χημειοθεραπείες, επίσης καρδιαγγειακά νοσήματα ή εγκεφαλικά επεισόδια, δηλαδή είναι σε κατάσταση πολύ προχωρημένη για να φτάσει στη διασωλήνωση. Προσέξτε, ανακοίνωση του ΕΟΔΗ, επαναλαμβάνω, στους 108 συμπολίτες μας που νοσηλεύονταν χθες διασωληνωμένοι, το 93,5% έχει βαρύ νόσημα υποκείμενο ή είναι ηλικιωμένοι 70 ετών και άνω. Έχουμε, προσέξτε γιατί εδώ έχει σημασία, καταγεγραμμένους θανάτους συνολικά, ΕΟΔΗ, 603 συνολικά σε ολόκληρη τη χώρα. Η διάμεση ηλικία των θανόντων συμπολιτών μας ήταν 79 έτη και το 96%, προσέξτε σας παρακαλώ, είναι συγκλονιστικά στοιχεία, από τους 603 που πέθαναν, η διάμεση ηλικία, ο μέσος όρος, ήταν 79 χρονών. Προς τα πάνω, δηλαδή 85, 84, 87 ή 76, 77, η διάμεση ηλικία λέει. Προσέξτε την παραπληροφόρηση, κανένας δεν ρωτάει πιο κάτω. Το 96,2% των 600 που πέθαναν είχε κάποιο υποκείμενο νόσημα, χοντρό, καρκίνο ή καρδιαγγειακά. Προσέξτε, 70 ετών και άνω άπαντες. Τώρα πάμε σε κάτι που είναι πραγματικά εκπληκτικό, κυρίες και κύριοι. Ανακοίνωση Ελστάτ, Ελληνική Στατιστική Υπηρεσία. Από την 1η Πρώτου του 2020, του έτους που διανύουμε, μέχρι σήμερα άφησαν αυτή τη ζωή 100.000 συμπατριώτες μας, άνθρωποι μας, συμπολίτες μας. 100.000. Από την 1η Ιανουαρίου μέχρι τώρα. Πρώτη αιτία θανάτου τα καρδιαγγειακά. Δεύτερη αιτία θανάτου οι νεοπλασίες, η καρκίνη. Τρίτη αιτία θανάτου οι ενδονοσοκομιακές λοιμώξεις, όχι ο COVID, άλλες λοιμώξεις. Τέταρτη αιτία θανάτου τα τροχαία. Έχουμε χάσει μια πόλη. 100.000 Έλληνες έφυγαν. Ακούσατε την κυρία Κοσιόνη να το λέει.
Ακούσατε κάποιον άλλο να το λέει? Ακούσατε να λένε ότι 100.000 άνθρωποι, δηλαδή κάθε μέρα φεύγουν εκατοντάδες? Ακούσατε να είναι αντικείμενο των ειδήσεων? Προσέξτε, είναι ο COVID. Και επαναλαμβάνω, ανακοίνωση του ΕΟΔΗ. Φυσικά κανένας δεν κάθισε πάνω στην ανακοίνωση. Χθεσινή ανακοίνωση, για να καταλάβετε το παραμύθι και το παραβάν. Προσέξτε, 603 θάνατοι από COVID. 100.000 πεθάνανε. Αναφέρονται 603 θάνατοι. Από αυτούς η διάμεση ηλικία 79 έτη και 96,2%. Δηλαδή, κυρίες κύριοι, οι 575, αν δεν κάνω λάθος, στους 603 και πάνω, μπορεί να είναι και 580, είχαν καρκίνο, είχαν καρδιαγγειακά, είχαν υποστεί εγκεφαλικό και τους χρέωσαν στον COVID. 603 από τους 100.000 θανάτους. Η θνητότητα είναι κάτω του 2 της χιλής. Γιατί κλείνουνε πόλεις και χωριά, αφού το 98% είναι ασυμπτωματικοί? Γιατί καταστρέφουν την οικονομία? Γιατί πολλαπλασιάζονται οι συμπατριώτες μας, οι άνθρωποι μας, το αίμα μας, που μπαίνει στο φάσμα της ένδυας, της απόλυτης φτώχειας? Γιατί? Γιατί ο Μητσοτάκης ως Μεσσίας εισάγει τη χώρα σταδιακά σε ένα δεύτερο σούπερ καταστροφικό lockdown? Ομολογώ, κυρίες και κύριοι, στα χρόνια μου και με την πείρα μου, ότι απορώ για όλη αυτή την παραπληροφόρηση. Ταυτόχρονα, οποιοσδήποτε μιλήσει αντίθετα διώκεται. Οποιοσδήποτε εκφράσει ελεύθερη άποψη επί της κρατούσης καταστάσεως διώκεται. Οποιοσδήποτε θέλει, αν θέλετε, να σκυρτήσει εναντίον μιας οδηγίας, τρώει πρόστιμο. Επίσης, είναι εκπληκτικό, εάν γράψεις ένα άρθρο και είσαι επιστήμον, είσαι γιατρός, πώς κάνει μια οικογένεια ιατρικό συμβούλιο και πληρώνει γιατρούς για να πάρει μια άποψη από διαφορετικούς επιστήμονες για την πορεία της ασθένειας του συγγενούς της? Πόσοι από εσάς που με βλέπετε δεν κάνατε ιατρικό συμβούλιο, φωνάζοντας 2 και 3 εκλεκτούς επιστήμονες της εμπιστοσύνης σας να δώσουν άποψη για το συγγενή σας? Επειδή οι δύο απόψεις συγκρούστηκαν, ζητήσατε τη δίωξη του ενός? Πού ακούστηκε στα παγκόσμια ιατρικά χρονικά, στα παγκόσμια επιστημονικά χρονικά, να διώκονται γιατροί επειδή εκφράζουν ελευθέρως τις δικές τους απόψεις επί της πορείας μιας ασθένειας? Οι γήπες του διαδικτύου, του Facebook, του Twitter, του YouTube, κατεβάζουν αυτόματα όλες τις απόψεις, τις ελεύθερες απόψεις που διατυπώνονται στο διαδίκτυο, το οποίο υποτίθεται είναι τόπος ελευθερίας. Το διεθνές διαδίκτυο υποτίθεται είναι ένας ιστότοπος ελευθερίας. Ωστόσο υπάρχουν οδηγίες αυτόματης πτώσης, κατεβάζουν αμέσως οποιοδήποτε κείμενο θέλετε εσείς να αναρτήσετε στο Facebook, στο δικό σας Facebook, στο δικό σας Twitter, οτιδήποτε ανεβάσετε και διαφωνείτε για τα μέτρα που λαμβάνονται για τον κορονοϊό,
κατεβαίνουν τα άρθρα σας, οι απόψεις σας, η ελεύθερη έκφρασή σας και μπορεί να διωχθείτε αν υποπέσετε αν θέλετε, στα μάτια του ηλεκτρονικού εγκλήματος.